Можеш да почнеш. Архиги και οπαρχηγοί, όλοι πλειοδοτούνε στο κέντρο αυτό, οι Βούλγαροι πρέπει να κινηθούνε. Η τρομερά απόφαση ελήφθη ένα βράδυ, να στείλουν 92 Βούλγαρους στον Άκη. Με λύσα να εκδικηθούν όλοι αποφασίσαν. Πρώτη φορά τέτοια σφαγή όλους τους υποτίσαν. Και εισήλθανε εις τη μονή Αγίων Αναργύρων και εκάτησαν εις τα κελιά που ήτανε τριγύρω. Την εκκλησία οι Βούλγαροι την είχαν καμένη. Προ 2 μηνών πρωτήτερα την είχαν ληστεμένη. Και όσοι εκ των ενδικητών ήρθαν νεοφερμένοι και είδαν την εκκλησία μας έτσι αποτελεφρωμένη, εκδίκηση φωνάξανε, να τρομοκρατηθούνε, την ιερά θρησκεία μας να την σεβαστούνε. Όλοι με μία ορμητική ιδέα προχωρούνε. Τη Ζεγορίτσα ήθελαν στις φλόγες να την δούνε. Ο Βάρδας εκ των δικητού μέρους προχωρούσε και ο Μάλιος εξ Ανατολών την επολιορκούσε. Όλοι πλησιάσανε και σελπινκτής σημαίνει μπαίνουν στην Ζεγορίτσανη την πολυπανημένη. Ο Πούλακας και ο Μακρύς άνοιξαν το τουφέκι και στους Βουλγάρους ρίξανε φωτιά και αστροπελέκι. Όλοι προχωρούσανε να μπουνε στην μάχη. Ο Κοραβίτης και πολλοί άλλοι βουλγαρομάχοι και ο Βάρδας σαν το κεραυνό στην μάχη μέσα μπαίνει και όλους του εκδικητάς με λόγια τους θερμένοι. Αϊτοί πετάνε γύρω του, λιοντάρι ήταν κοντά του και γράφει με το ξύφος του ο Βάρδας το όνομά του και ο Κασούτης στην κορυφή φυλάει τα πλευρά του. Ο Κουκουλάκης προχωρεί μέσα στο πανηγύρι, το Καραβίτι ερίξανε από ένα παρατήρι και ο Κλήτος και ο Πίξεων με το σπαθί στο χέρι και ο Γιώτας ο αμνήμητος όπου δεν έχει θέρι. Μα δεν εμπόρανε κανείς να τους συγκρατήσει, το αίμα το βουλγαρικό έτρεχε σαν τη βρύση. Σκοτώνουν οι εκδικητές όλους να βρουν μπροστά του, φτάνει να είναι Βούλγαροι γιατί πονάει η καρδιά του. Τρέλαξε τους εκδικητάς πιάσει την ώρα εκείνη, μανιακά φωνάξανε εκδίκηση να γίνει. Αγγέλοι γίναν διάμονες εις την καρδιά στην όψη, γιατί Βουλγάρων είχανε πολλά κεφάλαια κόψει. Όλοι οι Ζεγορίτσανοι πτώματα εστρώτη και είναι ταύμα αληθινά Βούλγαρους πόσες ό,τι. Πολλοί επιβουρλούσανε από τα σπίτια μέσα, μα μπήκανε οι εκδικητές και τους εξεμπερδεύσαν. Κομίτες, δημογέροντας και ψεύτικους παπάδες, όλοι αρχηγοί και οπαρχηγοί κινήκαμε πασάδες. Όπου έγινε αντίσταση έκρυψαν τα σπίτια, γιατί είχαν οι εκδικητοί τον πόνο μέσα στα στήθια. Αυτά αποτελούσαν την φρικαλία εικόνα, θα του τιμούνται οι Βούλγαροι ολόκληρη αιώνα.